ότι έχουμε να κάνουμε με μια δύσκολη συμφωνία, η οποία είναι αποτέλεσμα ενός δευτερογενού συμβιβασμού, ενός παράγωγου συμβιβασμού από αυτόν που έγινε το 2015. Ενός συμβιβασμού όμως που κατά την άποψή μας σταθεροποιεί τη λειτουργία της οικονομίας και της χώρας και δίνει την ορατότητα μιας κοινωνικά βιώσιμης εξόδου από την κρίση. Το σενάριο της επένδυσης στην πολιτική αποσταθεροποίηση, στην εξωτερική παρένθεση, στην αποτυχία της διαπραγμάτευσης, έχει καταπέσει παταγωδός. Και πραγματικά αυτή η συμφωνία επετεύχθη στην πιο δύσκολη και ρευστή περίοδο για όλη την Ευρώπη. Ξέρει πολύ καλά ο κόσμος και αντιλαμβάνεται ότι είναι αποτέλεσμα και πιέσεων και εκβιασμών και ιδεολογικών εμμονών από την πλευρά των δανειστών, αλλά και πολιτικής δυσανεξίας απέναντι σε μια αριστερή διακυβέρνηση σε μια χώρα της Ευρώπης. Και καταφέραμε σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που η Ευρώπη είναι σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι, η στάση απέναντι στο ελληνικό ζήτημα να τέμνει τις πολιτικές δυνάμεις της Ευρώπης. Και αυτές που σε γενικές γραμμές, οι πολιτικές δυνάμεις που συντάσσονται με μια πιο δημοκρατική, κοινωνική και αλληλέγγυα Ευρώπη, να στηρίζουν την ελληνική κυβέρνηση, να στηρίζουν την προσπάθεια να βρεθεί μια βιώσιμη λύση, και οι δυνάμεις, οι συντηρητικές, οι νεοφιλελεύθερες, οι δυνάμεις των ελίτ των ευρωπαϊκών, στις οποίες συγκαταλέγεται και η αξιωματική αντιπολίτευση, να εναντιώνεται και να συμμαχεί με ακραίες νεοφιλελεύθερες δυνάμεις όπως το Δούνου Του για να τη φαλκιδεύσουν. Θεωρώ λοιπόν ότι το πρώτο και βασικό και θεμελιώδες ψέμα είναι ότι μπορούσε να επιτευχθεί μια καλύτερη συμφωνία υπό αυτές τις συνθήκες, ότι τα δώσαμε όλα χωρίς να κερδίσουμε τίποτα και ότι φέρνουμε ένα νέο μνημόνιο. Έχει απαντηθεί νομίζω πολύ αναλυτικά ότι αυτό είναι ένα θεμελιώδες δομικό ψέμα το οποίο αναπαράγεται όλες αυτές τις μέρες και κατά την άποψή μου καθιστά απολύτως αναξιόπιστη όλη την παρελκόμενη κριτική η οποία ασκείται. Εμείς λοιπόν αυτό καταφέραμε σε αυτή τη δύσκολη φάση και βεβαίως υπάρχει ένα ερώτημα, ένα κρίσιμο ερώτημα. Εάν αυτή η συμφωνία για την αξιολόγηση μας φέρνει πιο κοντά στην έξοδο από την κρίση, από το μνημονιακό πρόγραμμα, από τη Δημοσιονομική Επιτροπή ή μας φέρνει, όπως λέτε εσείς, μας βαθαίνει περισσότερο στην ύφεση, μας βαθαίνει περισσότερο στην παραγωγική αποδιοργάνωση, επιτείνει την κρίση και άρα διαιωνίζει το φαύλο κύκλο των μέτρων λιτότητας. Αυτό είναι ένα κρίσιμο πολιτικό ερώτημα. Κατά την άποψή μου, την απάντηση σε αυτό το ερώτημα θα τη δώσει η πραγματική οικονομία και η πραγματική κοινωνία. Και η ΜΕΜ πρώτη έχει αρχίσει ήδη να δίνει ενθαρρυντικά δείγματα και βεβαίως η κοινωνία, παρά την πίεση, παρά την απογοήτευση, παρά τη διάψευση, παρά τη δυσφορία, αντιλαμβάνεται την ανάγκη να υπάρξει πολιτική σταθερότητα αυτή την περίοδο και αυτή η κυβέρνηση να συνεχίσει την προσπάθεια με περισσότερη εντιμότητα και με περισσότερη δικαιοσύνη να κατανείμει τα βάρη αυτής της συμφωνίας. Και επίσης αυτή η κοινωνία, και αυτό αποδεικνύεται πλέον και δημοσκοπικά,
αξιολογεί ως σημαντικά και πολύ σημαντικά τα θετικά αντίμετρα τα οποία εσείς λιδωρείτε. 65% των πολιτών σε πρόσφατη δημοσκόπηση που δημοσιεύθηκε δεν λένε ότι ούτε ότι είναι ψίχουλα, ούτε φυσικά ότι είναι ανυπόστατα. Θα φύγω λίγο από τη γενική πολιτική τοποθέτηση, γιατί νομίζω ότι αδικείται σε μεγάλο βαθμό το πολυνομοσχέδιο αυτό από τις γενικές αναφορές, γιατί υπάρχουν κρίσιμες αλλαγές, ειδικά στον τομέα της υγείας, που κατά την άποψή μας έχουν θετικό και εξυγιαντικό χαρακτήρα στη λειτουργία του συστήματος. Υπάρχουν δύο δέσμες μέτρων και ρυθμίσεων. Η μία αφορά την κεντρικοποίηση των προμηθειών, τη δημιουργία ενός νέου δημόσιου φορέα διαχείριση των προμηθειών υγείας. Αναφέρθηκε σε αυτό προχθές στην Επιτροπή πολύ αναλυτικά ο Παύλος Σοπολάκης και δεν θέλω να σταθώ. Και το δεύτερο αφορά την πολιτική φαρμάκου. Η δεύτερη δέσμη αλλαγών. Δεν αναδείχθηκε στη συζήτηση φυσικά αυτό το θέμα. Μόνο στην ακρόαση φορέων από ορισμένους εμπλεκόμενους στο σύστημα υγείας και στην αγορά φαρμάκου έγιναν αναφορές. Εμείς συμφωνούμε με μια κεντρική διαπίστωση ότι η μνημονιακή πολιτική φαρμάκου έχει οδηγηθεί σε αδιέξοδο, ότι η πολιτική οριζόντιων παρεμβάσεων και επιμονής στη μείωση τιμών κυρίως των γενοσύμων και εσχάτωση των off-patent φαρμάκων δημιουργεί στρεβλώσεις και δεν αντιμετωπίζει τις κρίσιμες ανάγκες και προτεραιότητες στον τομέα αυτό. Και γι' αυτό δεσμευόμαστε ότι μετά το κλείσιμο της αξιολόγησης θα ανοίξουμε μία οργανωμένη και σοβαρή και συγκροτημένη συζήτηση με τους δανειστές για να αλλάξουμε την αρχιτεκτονική σε αυτό το τοπίο. Έχουμε πλέον αποδείξεις, έχουμε μετρήσιμα αποτελέσματα, έχουμε στοιχεία και μπορούμε να διεκδικήσουμε ένα διαφορετικό μείγμα φαρμακευτικής πολιτικής. Αυτό όμως που δεν δεχόμαστε είναι την κριτική που λέει ότι και αυτά τα μέτρα είναι οριζόντιες και εισπρακτικού τύπου παρεμβάσεις. Αυτό δεν ισχύει, αγαπητοί συνάδελφοι. Όσοι έχουν λίγο επαφή με το θέμα και παρακολουθούν τα υγειονομικά πράγματα ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι για πρώτη φορά την περίοδο της μνημονιακής ταλαιπωρίας προωθούνται μέτρα διαρθρωτικού χαρακτήρα στον τομέα του φαρμάκου. Μπαίνει φίλτρο για την αποζημίωση νέων καινοτόμων φαρμάκων ένα διπλό φίλτρο. Το πρώτο αναφέρεται σε ορισμένες χώρες που κυκλοφορούν και αποζημιώνουν τα νέα φάρμακα στην Ευρώπη. Και το δεύτερο όμως και πιο ουσιαστικό, μπαίνει φίλτρο με κριτήρια HTA. Με κριτήρια δηλαδή αξιολόγησης της νέας φαρμακευτικής καινοτομίας, της κλινικής αποτελεσματικότητάς της, της θεραπευτικής προστιθέμενης αξίας, της κάλυψης μη υπαρκτών θεραπειών και της θετικής σχέσης κόστους αποτελεσματικότητας. Το δεύτερο, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι ότι κάνουμε ένα μεγάλο βήμα σε ένα τομέα που υπήρχε πλήρης απουσία τα προηγούμενα χρόνια. Και αυτός είναι ο τομέας της διαπραγμάτευσης βιώσιμων και δίκαιων τιμών αποζημίωσης για τα ακριβά φάρμακα. Οι προηγούμενες κυβερνήσεις ποτέ δεν είχαν κάνει τίποτα σε αυτό. Ψήφισαν επειδή τους το είχε επιβάλει η Τρόικα ένα νόμο, το 13, ο οποίος ποτέ δεν υλοποιήθηκε. Εμείς ξεκινήσαμε από πέρυσι και θωρακίζουμε με τις ρυθμίσεις του πολυνομοσχεδίου τη διαδικασία διαπραγμάτευσης, θεσμικά και νομικά, την Επιτροπή Διαπραγμάτευσης του ΕΟΠΗ. Ήδη αυτή η Επιτροπή έχει καταλήξει σε μία πρώτη δέσμη μέτρων, σε ένα πακέτο για τα φάρμακα για την υπατήτιδα C θετικό,
και θα το ολοκληρώσουμε στο αμέσως επόμενο διάστημα. Και πρέπει να πω, επιτρέψτε μου κύριε Πρόεδρε, λίγο θέλω να μου την ανοχή σας παρακαλώ. Αλλά δεν αφαιρείτε τίποτα από τη βαρότητα της παρέμβασής σας, άμα συντομεύσετε. Στον τομέα αυτό η χώρα μας, και αυτά φυσικά δεν λέγονται πουθενά, δεν προβάλλονται από τα μίντια, υποβαθμίζονται συστηματικά, έχει παίξει κεντρικό ρόλο σε μια προσπάθεια να υπάρξουν διακρατικές συνεργασίες και κοινή διαπραγμάτευση με άλλες χώρες, καταρχήν του Ευρωπαϊκού Νότου, αλλά και με άλλες χώρες Ευρώπης, για να πετύχουμε δίκαιες τιμές, βιώσιμες για το σύστημα υγείας, που θα διασφαλίζουν όμως την πρόσβαση των πολιτών στα αναγκαία φάρμακα. Και πριν από λίγες μέρες στη Μάλτα υπήρξε μια διακήρυξη 6 χωρών του Ευρωπαϊκού Νότου, της χώρας μας, της Κύπρου, της Μάλτας, της Ιταλίας, της Ισπανίας και της Πορτογαλίας, σε συνέχεια πρωτοβουλίας που είχαμε πάρει πέρυσι. Ήταν μια πολύ θετική εξέλιξη και έχουμε στείλει το σήμα στη φαρμακοβιομηχανία ότι δεν μπορεί να συμπιέζει τις ανάγκες, τις ακάλυπτες ανάγκες των πολιτών της Ευρώπης, ότι χρειάζεται, ότι το σημερινό σύστημα είναι μη βιώσιμο, το λένε πια όλες οι χώρες, ακόμα και οι αναπτυγμένες χώρες, ότι η φαρμακευτική καινοτομία παράγει επιπλέον κόστος σε αιτήσια βάση 7,5 με 10% της φαρμακευτικής δαπάνης, και άρα αυτό για να γίνει διαχειρίσιμο χρειάζεται μία μείωση, χρειάζεται των τιμών αποζημίωσης, δηλαδή μία μείωση των κερδών της φαρμακοβιομηχανίας. Και ότι δεν μπορούν οι πολιτικές προτεραιότητες και οι κοινωνικές ανάγκες να χωρέσουν στο στενό κορσέ που επιβάλλει το κέρδος των μεγάλων πολυεθνικών εταιριών. Και γι' αυτό και βάζουμε μια ενισχυμένη έκπτωση μέσα από αυτό το νομοσχέδιο στις πολυεθνικές εταιρείες που εισάγουν νέα καινοτόμα και συνήθως ακριβά φάρμακα. Υπάρχει επίσης μια δικαιότερη κατανομή των επιβαρύνσεων που υπάρχουν στις φαρμακευτικές εταιρείες λόγω υπέρβασης, με το ενοποιημένο δίκαιο, δικαιότερο σε σχέση με το παρελθόν, rebate όγκου, έκπτωσης με βάση τον όγκο πωλήσεων. Αυτές που έχουν δηλαδή εταιρείες μεγάλες πωλήσεις επιβαρύνονται περισσότερο, και φυσικά δίνουμε πολύ μεγάλη έμφαση στην ενίσχυση της ορθολογικής συνταγογράφησης, της εσωμάτωσης θεραπευτικών και διαγνωστικών πρωτοκόλων, της αναβάθμισης της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης και του ελέγχου της συνταγογραφικής συμπεριφοράς και των γιατρών, αλλά και της τάσης των φαρμακοποιών όσον αφορά την διείσδυση, την αναγκαία διείσδυση των γενοσύμων στην αγορά του φαρμάκου. Φυσικά υπάρχουν τα μέτρα για τα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα, όπου προχωρούμε σε μία παρέμβαση που κατά την άποψή μας κάνει διαχειρίσιμη την νομοθετημένη από το 2014 αύξηση, μάλλον κατάργηση της διατίμησης στα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα από 1η-1η-17. Και είναι εμφανής η τάση των φαρμακευτικών εταιριών να αυξήσουν τις τιμές. Βάζουμε λοιπόν παρεμβάσεις, ένα πλέγμα παρεμβάσεων που αυτή την ανωδική τάση θα την καταστήσουν ελεγχόμενη και διαχειρίσιμη και μη επιβαρυντική όσο είναι δυνατόν για τους πολίτες. Και φυσικά υπάρχουν και τα μέσα στα αντίμετρα οι παρεμβάσεις μείωσης 50% ή και μηδενικής συμμετοχής με εισοδηματικά κριτήρια πολιτών στην φαρμακευτική δαπάνη. Θεωρούμε λοιπόν ότι έχουμε δώσει, ειδικά στον τομέα της υγείας, όπου υλοποιούμε ένα πολιτικό σχέδιο καθολικής κάλυψης του πληθυσμού, προτεραιότητα στη δημόσια περίθαλψη, αξιοπρεπούς και ανθρωποκεντρικής φροντίδας, στήριξης των αδύναμων. Θεωρούμε λοιπόν ότι έχουμε δώσει πολύ συγκεκριμένα δείγματα γραφής, και γι' αυτό, αγαπητοί συνάδελφοι, επειδή πολλή συζήτηση γίνεται για την κοινωνική ευαισθησία, θέλουμε να πούμε ότι η κοινωνική ευαισθησία δεν είναι προσωπικό ζήτημα. Δεν είναι ζήτημα προσωπικών περιουσιακών στοιχείων, δεν είναι ζήτημα μόρφωσης, καλλιέργειας ή φιλοσφλαχνίας.
Η κοινωνική ευαισθησία και η μέρημνα για τους αδύναμους είναι πολιτικό ζήτημα. Έχει σχέση με τις αξιακές, κοσμοθεωρητικές, ιδεολογικές, προγραμματικές αφετηρίες του καθενός. Και η αριστερά όντως είναι η δύναμη που σε αυτές τις αφετηρίες και στις αποσκευές της είχε πάντα ως κυρίαρχη προτεραιότητα τη στήριξη των αδύναμων και τη μείωση των ανισοτήτων. Και δεν μπορείς να μειώσεις, αγαπητοί συνάδελφοι, τις ανισότητες, τις κοινωνικές, τις οικονομικές και τις υγειονομικές, λέω εγώ, σε αυτή τη χώρα, αν δεν πιστεύεις στην ισότητα. Αν δεν έχεις πρόταγμά σου την απελευθέρωση την κοινωνική, την αλλαγή της κοινωνίας, την άρση της εκμετάλλευσης των αδύναμων. Θεωρώ λοιπόν ότι με τα δείγματα γραφής που έχουμε δώσει και για το νομοσχέδιο για την ανθρωπιστική κρίση και για το κοινωνικό εισόδημα αλληλεγγύης και κυρίως για τους ανασφάλιστους πολίτες, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές, αποδεικνύουμε στην πράξη και όχι στα λόγια ποιες πολιτικές δυνάμεις έχουν όντως στην πολιτική τους προτεραιότητα την κάλυψη, την αντιμετώπιση αυτών των ανισοτήτων. Ωραία, κύριε Υπουργέ, βάλτε μια ταινία. Και τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Ακούγεται επίσης μια κριτική που λέει ότι έχουμε πουλήσει την ψυχή μας για να μείνουμε στις καρέκλες. Θέλουμε να είμαστε πολύ σαφείς. Εμείς, αγαπητοί συνάδελφοι, ούτε επιδιώξαμε, ούτε μεθοδεύσαμε, ούτε κληρονομήσαμε τις βουλευτικές και τις υπουργικές καρέκλες. Ήμασταν οργανικό στοιχείο του αγώνα και της αγωνίας της κοινωνίας εξαιτίας αυτής της σχέσης εμπιστοσύνης χρόνων βρεθήκαμε σε αυτά τα έδρανα. Προφανώς θεωρούμε ότι η διακυβέρνηση και η εξουσία είναι μέσο και όχι ιδιωτελής αυτός σκοπός και θα συνεχίσουμε με ευαισθησία, με αξιοπρέπεια, σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες να πασχίζουμε για το καλύτερο δυνατό, για τον κόσμο της εργασίας, για τους αδύναμους αυτής της χώρας, για να αποδείξουμε ότι η αριστερά μπορεί να είναι χρήσιμη και στη φάση της κρίσης, στη φάση που χρειάζονται στήριξη αδύναμη, αλλά και στη φάση της ανάπτυξης και της δικαιότερης κατανομής του παραγόμενου πλούτου. Εκεί θα επικεντρωθούμε στο επόμενο διάστημα και πιστεύουμε ότι οι εξελίξεις θα μας δικαιώσουν. Ο κύριος Καματερός έχει το...